Είναι μια πολύ πιεσμένη ψυχολογικά περίοδος, κάτι που οφείλεται σε αρκετούς λόγους, σχετικούς όμως με το animation, περισσότερο ή λιγότερο. Ελάτε να δείτε πώς προσπαθώ να τα βγάλω πέρα μέσα από την τέχνη. Αυτούς τους μήνες ανέβηκα σε ένα συναισθηματικό roller coaster. Ξεκίνησα με αισιοδοξία, πίστη σε νέους στόχους και διεθνή projects, αλλά γρήγορα ήρθε η πτώση και μαζί της και οι επιπλέον οικονομικές δυσκολίες. Αυτό το ψυχολογικό σκοτσέζικο ντους με ταρακούνησε και μαζί με πάγωσε. Εξού και η αποσία μου από την πλατφόρμα. Κάποια στιγμή όμως πήρα απόφαση να κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου για να μην με πάρει από κάτω. Και συνήθως αυτό το χέρι μου παίρνει κάποιο μολύβι. Αυτούς τους μήνες λοιπόν έβαλα στο χαρτί σκίτσα και λίγη ζωγραφική που σχετίζονται άμεσα ή έμεσα με την κατάστασή μου. Άλλα από τις αισιόδοξες ημέρες, άλλα από τις άσχημες και άλλα από τις ημέρες που προσπαθούσα να κρατήσω μια ισορροπία. Αυτά τα σκίτσα λοιπόν θα δείτε σήμερα. Η τέχνη παίζει μεγάλο ρόλο στην προσωπική αναδόμηση, είτε είχες σχέση μαζί της από πριν είτε όχι. Είναι μια ακόμα απόδειξη της αξίας της στην ανθρώπινη κοινωνία. Μετά από αυτό το βίντεο, με το οποίο σας λέω ότι επανέρχομαι, θα βλέπετε τα τακτικά μας βίντεο και ίσως κάποια έκτακτα όπως προβλέπει το πρόγραμμα. Για την ώρα, γεια σας.